Τρίτη, 30 Απριλίου 2013, 20 του εβραϊκού μήνα Ιγιάρ, πρωί στην Σομρών, στην εβραϊκή γη της Σαμάριας, έξω από τον εβραϊκό οικισμό Κφαρ Ταπούαχ, στο σταυροδρόμι, αυτό που λέμε στα εβραϊκά Τσόμετ Ταπούαχ, δολοφονήθηκε και σφαγιάστηκε άνανδρα ακόμα ένας Εβραίος. Ακόμα ένας μαρτυρικός Εβραίος από χέρι Άραβα τρομοκράτη. Ο δολοφονημένος αυτός Εβραίος ήταν 31 χρονών, λεγόταν στο όνομα Εβιατάρ Μπορόφσκι. Και αυτός ζούσε στον εβραϊκό επίσης οικισμό Γιτσχάρ. Άφησε πίσω του χείρα και 5 ορφανά. Ο άνθρωπος αυτός, ενώ στεκόταν στην στάση, ένας Άραβας τρομοκράτης τον πλησίασε από πίσω και αφού του άρπαξε το πιστόλι, τον μαχαίρωσε πισόπλατα, σκοτώνοντάς τον, φαγιάζοντάς τον, και με το πιστόλι αυτό ο τρομοκράτης, ο Άραβας τρομοκράτης, άρχισε να πυροβολεί μετά τους υπόλοιπους στρατιώτες που βρίσκονταν στο φυλάκιο της περιοχής. Οι στρατιώτες στη συνέχεια ανταπέδωσαν τα πυρά, με αποτέλεσμα αυτός ο τρομοκράτης να τραυματιστεί και μετά να τον πιάσει και πάλι ο Ισραηλινός στρατός. Γιατί λέω και πάλι? Γιατί αυτή είναι εδώ η κατάσταση, η γελία τραγελαφική κατάσταση της Μέσης Ανατολής, το Ισραήλ. Και ενώ όλος ο κόσμος ξέρει να ορίεται για τον δράμα των κακόμοιρων ψευτοπαλαιστινίων, για να δούμε ακριβώς ποια είναι η πραγματικότητα. Ο συγκεκριμένος αυτός Άραβας τρομοκράτης, πρώτα απ' όλα, μην νομίζει κανείς ότι προέρχεται από τις τρομοκρατικές φανατικές οργανώσεις της Χαμάς ή της Τζιχάντ ή της Αλ-Κάιντα και τα παρακλάδια τους. Αλλά προέρχεται μέσα από την Φάταχ. Ναι, από την τρομοκρατική οργάνωση της Φάταχ. Του Άμπου Μάζε, του Μαχμούντ Αμπάς, της Παλαιστινιακής λεγόμενης διοίκησης. Των μετριοπαθών και δίθεν ψευτοπαλαιστινίων. Και αυτός ο τρομοκράτης είχε ήδη στο παρελθόν πράξει και άλλες τρομοκρατικές πράξεις, όχι όμως σε σημείο να δολοφονήσει. Τον είχαν πιάσει και είχε περάσει μέσα από τις Ισραηλινές φυλακές φυσικά μία ζωή, ζωή και κότα, όπως περνάνε όλοι αυτοί οι κρατούμενοι ασφαλείας, οι Άραβες κρατούμενοι ασφαλείας όπως το αποκαλούν. Και ενώ εκεί πέρα έχουν όλα τα δικαιώματα από τους διεθνείς οργανισμούς ανθρωπίνων δικαιωμάτων, από τους Ισραηλινούς οργανισμούς που ενδιαφέρονται μόνο και μόνο για τους μαχητές της ελευθερίας, τους ψευτοπαλαιστινίους. Και ο τύπος αυτός πριν 2 μήνες αφέθηκε ελεύθερος από τους Ισραηλινούς, μέσα από τις Ισραηλινές φυλακές. Γιατί, για ποιο λόγο, ως ακόμα ένα σημείο καλής θέλησης του Ισραήλ προς την λεγόμενη ψευτοπαλαιστινιακή διοίκηση. Και έρχεται αυτός τώρα ο Άραβας τρομοκράτης 2 μήνες μετά και δολοφονεί έναν Εβραίο. Γιατί όχι, γιατί όχι, πισόπλατα, γιατί όχι, θα χάσει μήπως κάτι, θα ξαναγυρίσει πάλι να ζήσει η ζωή και κοντά μέσα στις Ισραηλινές φυλακές. Και φυσικά τραυματίστηκε, τον πιάσανε, του δώσανε όλη την ιατρική περίθαλψη που κανονικά θα έπρεπε να δίνουν σε ένα θύμα και όχι σε ένα θήτη. Και σήμερα ο τύπος αυτός νοσηλεύεται μέσα, προτού ξαναμπεί ίσως στις Ισραηλινές φυλακές, νοσηλεύεται μέσα σε ένα Ισραηλινό νοσοκομείο με όλα τα κομφόρτ. Αυτό είναι το Ισραήλ. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Εν τω μεταξύ, η τρομοκρατική αυτή επίθεση την ανέλαβε η Φάτα. Ναι, η μετριοπαθήστηκε κατά τα άλλα. Ο οργάνωση του Άμπου Μάζεν, η Φάτα. Και οι μόνοι οι οποίοι ήρθαν να διαδηλώσουν εναντίον όλης αυτής της τραγελαφικής κατάστασης ήταν ο πρώην βουλευτής του Ισραήλ, Μιχαήλ Μπεν-Αρί, και ο Μπάρουκ Μάρζελ, μαθητές του Ραβίνου Καχάνε,
οι οποίοι ήθελαν να δηλώσουν έξω από το νοσοκομείο ότι δεν είναι δυνατόν το Ισραήλ να αντιμετωπίζει έτσι αυτούς που θέλουν να δολοφονήσουν Εβραίους. Κανονικά θα πρέπει να τον, όλοι αυτοί οι Άραβες τρομοκράτες να εκτελεστούν και να εξοντωθούν αυτοί και όλες τις οικογένειές τους. Πού όμως είναι η λεγόμενη δεξιά κεντρώα Ισραηλινή κυβέρνηση του Βενιαμίν Νετανιάου και του Αβίγδορ Λίμπερμαν για να σταματήσει όλη αυτή την τρομοκρατία που υπάρχει μέσα στην εβραϊκή γη της Ιουδαίας και Σαμάριας τον τελευταίο καιρό, όπου κάθε μέρα δεν περνάει που να μην πετάγονται πέτρες, που να μην πετάγονται μολότοφ εναντίον Ισραηλινών αυτοκινήτων. Πού είναι ο λεγόμενος δεξιός και καλά και δίθεν θρήσκος Ναφτάλι Μπένετ και το κόμμα του, το εβραϊκό σπίτι, που πριν τις εκλογές πουλούσαν φανφάρες ότι θα είναι στην κυβέρνηση, ότι θα ανεβούν στην κυβέρνηση και θα συμμετέχουν στην κυβέρνηση για να προστατεύσουν τη γη του Ισραήλ. Πού είναι σήμερα αυτή? Πού είναι ο Υπουργός Οικονομίας του Ισραήλ, ο Γιαίρ Λαπίδ, που το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι να πολεμάει τους υπερορθόδοξους χαρετίν Εβραίους? Φυσικά που είναι η λεγόμενη Υπουργός Δικαιοσύνης, η αριστερή Τσίπη Λίβνη, η οποία το μόνο πράγμα που είχε να πει πριν μερικές μέρες ήταν ότι πρέπει το Ισραήλ να αντιμετωπίσει την τρομοκρατία και τη βία των Εβραίων επίκων. Εκεί ξαφνικά ξέρει να κάνει την σκληρή η κυρία Τσίπη Λίβνη. Όπως και φυσικά που ήταν τα λεγόμενα Ισραηλινά ακροαριστερά μέσα μαζικής ενημέρωσης, που το μόνο που τους ενδιαφέρει δεν είναι ο θάνατος και η δολοφονία, η επέστη και η δολοφονία ενός νεαρού Εβραίου. Αλλά αυτό που τους ενδιαφέρει περισσότερο είναι να μην εκνευριστούν κάποιοι νεαροί Εβραίοι έπικοι και να κάνουν εκδίκηση στους κακόμοιρους ψευτοπαλαιστινίους. Πού είναι φυσικά και τα φτηνά τσιράκια, προδοτικά τσιράκια της Ισραηλινής ακροαριστεράς στην εβραϊκή διασπορά, όπως ο κύριος Ζαν Κοέν, ο οποίος ξέρει πάντα να φωνάζει για τις επέσχυντες και δίθενα διαδηλώσεις Εβραίων, φανατικών Ταλιμπάν επίκων και Ναζί, όπως ξέρετε τους αποκαλεί, οι οποίοι τι κάνουν μετά από μια τέτοια δολοφονική τρομοκρατική επίθεση? Το μόνο που μπορούν να κάνουν πια είναι να ράψουν κάποιο αντιαραβικό ή αντιεσλαμικό γκράφιτι. Και αυτό θεωρείται σαν να είναι το τέλος του κόσμου για τύπους σαν τον Ζαν Κοέν. Αλλά ξαφνικά τον δολοφονούνται Εβραίοι. Όταν το εβραϊκό αίμα χύνεται, κανείς δεν ξέρει να μιλάει. Και φυσικά ούτε οι προδότες Εβραίοι ξέρουν να μιλούν. Πού είναι φυσικά και τα παγκόσμια μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία όταν ένας Άραβος του πειραχτεί ακόμα και μία τρίχα από κάποιον Εβραίο ή από κάποιον Ισραηλινό, ξέρουν να φωνάζουν από τη μία άκρη του κόσμου μέχρι την άλλη. Αλλά όταν ένας Εβραίος δολοφονείται, όσο μάλλον όταν είναι θρήσκος, πιστός, σιωνιστής Εβραίος, Εβραίος έπικος, φυσικά, φυσικά, κανείς δεν ενδιαφέρεται. Ας είναι η μνήμη του μαρτυρικού Εβραίου Εβιατάρ Μπορόφσκι αιωνία και με τη βοήθεια του Θεού ας εκδικηθεί ο Θεός και ο λαός του Ισραήλ, ο εβραϊκός λαός, το αίμα του. Hashem, Yikom, Damo.